αυτός πάλι. Gibraltar, a rock. He stays. Homer, what did you do to Taki? Δεν είναι άνθρωπος αυτός. Αυτός είναι καταστροφή. What happened, Captain? He asked Taki if he could read music. Taki said no. He asked Taki why does he not learn. And Taki said I'm too old. So he told Taki if he couldn't read music, he was no real musician and he never would be. Amen. So Taki began to cry and said he would never play again. Homer, when will you learn? Captain, where is Taki? He locked himself in the bathroom. Τάκη, έλα έξω. Όχι. Τάκη, άνοιξε την πόρτα, θέλω να σου μιλήσω. Άσε μη σου πω. Τάκη, σε όλη την Ελλάδα κανένας δεν παίζει μπουζούκι σαν και εσένα. Παίζεις σαν Θεός. Φύγε. Είμαι σπουδαστός, δεν θα ξανασπέξω πια. Τάκη, άκουσε με. Αυτοί που βρήκανε τις νότες, τις στέλανε για να βάλουν στο χαρτί τη μουσική. Έτσι δεν είναι? Και τι είναι αυτό? Εσύ τι γεννάς τη μουσική. Και οι άλλοι χρειάζονται τις νότες τους για να βάλουν στο χαρτί αυτό που παίζεις. Αν εσύ δεν παίξεις, τι να τις κάνουνε τις νότες τους? Άχρηστες είναι. Βλέπεις, Τάκη μου? Τάκη! Τάκη! Τάκη, τα πουλιά. Τα πουλιά μπορούν να διαβάσουν μουσική? Όχι. Λοιπόν, τι λες? Θα έπρεπε τα πουλιά να πάψουν να τραγουδάνε? Εντάξει!